Τρίτο επεισόδιο, αντικατάσταση πίσω οι αγώνες, συνεμπλοκ πίσω τροχού, αλυσίδας. Θα προσπαθήσω να είναι όσο πιο επεξηγηματικά και πιο μικρά τα βίντεο για να μην κουράζουν. Λοιπόν, αλυσίδα μεγάλο τζόγο, ρεγουλατόρι σχεδόν τέρμα σφιχτή, ίσως είχε λίγο ακόμα αλλά δεν έχει νόημα. Κοιτάξτε πως παίζει το γρανάζι με ακίνητη τη ρόδα. Αυτό το σημαίνει ότι τα λαστικά και τα συνεμπλοκ εσωτερικά είναι φαγωμένα, θα το δούμε και στην πορεία. Για να βγάλουμε πίσω τροχό, λύνουμε κεντρικό άξονα, λύνουμε ρεγουλατόρους. Πρέπει να βγάλουμε φρένο, να λύσουμε. Όπως βλέπετε και εδώ πέρα το φρένο είναι τερματισμένο μέσα, γι' αυτό θα αντικαταστήσουμε και πίσω οι αγώνες. Λύνουμε και από το ρεγουλατόρο, ξεσυρταρώνουμε τη ζάντα προς τα πίσω και προχωράμε. Παρατήρησα και ότι ο λασποτήρας της αλυσίδας πρέπει να έχει σπάσει, κάτι θα κάνουμε και γι' αυτό, οπότε ξεκινάμε. «14» από τη μία πλευρά, 19 από την άλλη. Έλυσα το παξιμάδι ασφαλείας, τα αφήνω από αυτή την πλευρά, απλά και μόνο για να μην μπερδεύομαι. Λύνω ρεγουλατόρο, δεξί ρεγουλατόρο. Τώρα μπορώ να βγάλω τον άξονα και το ρεγουλατόρο, αλλά δεν θέλω γιατί πρέπει να λύσω πρώτα το φρένο. Οπότε λύνω και την πίζα του φρένου. Εσείς μπορείτε πολύ εύκολα να τρέχετε το βίντεο πιο κάτω. Απλά θα μου άρεσε να το βλέπετε on real time για να υπολογίζετε περίπου και τους χρόνους, δηλαδή πόσο χρόνο θα μου πάρει να λύσω. Η όποια διαδικασία. Τώρα αυτή τη στιγμή το παξιμάδι θα έπρεπε να λύνει με το χέρι, αλλά από τη βρώμα που έχει κολλάει στο σπήρωμα
Και εκεί πέρα που θα έπρεπε να είναι ελεύθερο, θέλει κλειδί. Παξιμάδι, έξω και η ντίζα, έξω το ελαττήριο. Τέλος, έχει λυθεί, οπότε βλέπετε ότι είμαι σχεδόν έτοιμος να λύσω. Επειδή θα την καταστήσω και αλυσίδα, θα την ξεκουμπώσω από την ασφάλεια για όσους δεν γνωρίζουν. Η αλυσίδα σε χαμηλού κυβισμού μηχανές είναι με ασφάλειες, με κοπήλιες. Οπότε θα την ξεκουμπώσω και θα τη λύσω. Αν π.χ. ήμασταν στον δρόμο και μας έπιανε ένα λάστιχο, την αλυσίδα δεν θα τη βγάζανε από την ασφάλεια, θα την ξεσυταρώνανε πάνω από το γρανάζι. Μετά το τσιμπίδο. Λύνω την ασφάλεια. Την επέταξε. Αφαιρώ το ελεύθερο πλακάκι σύνδεσης και ξεσυρταρώνω το σύνδεσμο. Θα σας διευκρινίσω στην τοποθέτηση τη φορά της ασφάλειας. Γενικά, όταν κινούμαστε, ο τροχός περιστρέφεται προς αυτή την κατεύθυνση, άρα η αλυσίδα κάνει αυτή την κίνηση. Κάνοντας αυτή την κίνηση, καταλαβαίνουμε ότι η κοπήλια θα πρέπει να τοποθετηθεί υπό αυτή την κατεύθυνση. Διότι η αλυσίδα έτσι όπως κινείται, πάντα θα πρέπει η ασφάλεια να βρίσκεται εδώ. Πάντα να κάνει αυτό το κύκλο κίνησης, γιατί σε περίπτωση που βρει κάποια αντίσταση να μην μπορείς να ξεκουμπώσει. Αν τοποθετηθεί ανάποδα την ώρα που κινείται, μπορεί κάτι να συμβεί, κάτι να βρει εδώ πέρα και ενώ κινείται, τάκ, να φύγει και να μας λυθεί η αλυσίδα στον δρόμο. Είναι κάτι το οποίο έχει συμβεί μπροστά στα μάτια μου, στα παιδικά μου χρόνια. Λοιπόν, κάναμε αλυσίδα. Βγάζω κεντρικό με τον ρεγουλατόρο και ξεσυρταρώνω τη ρόδα. Αποστάτης. Πού κολλήσαμε? Εδώ έξω γρανάζι, αυτό που λέγαμε για τα συνεμπλόκ. Βλέπετε πόσο τζόγο έχει. Σημαίνει παγωμένα τα στιχάκια. Κομμένα τα στιχάκια, παγωμένα. Ελέγχουμε και το ρουλεμάν του τροχού. Δεν γρατζουνάει, δεν γίνεται τίποτα, είναι σε καλή κατάσταση. Είναι κλειστού τύπου.
Είναι 6201 ο κωδικός του και είναι 2 αρές, δηλαδή έχει κάλυμα ώστε να είναι στεγανό και λογικό εφόσον βρίσκεται στον τροχό και τρώει όλα τα χάλια. Λοιπόν, από τη μία είπαμε τα Cineblock και από την άλλη ξιαγώνες. Σε αγώνες παλιές, σε αγώνες καινούριες. Λοιπόν, σταματάω για να μην κουράζω και συνεχίζω με επόμενο βίντεο.